Φιωρεντίνα Παναθηναϊκός 3-1. Απευθείας από το γήπεδο της Φιωρεντίνα. Λίγα λόγια για το μάτς. Στεναχώρια, πικρία. Μένει στο τέλος. Το μόνο που κρατάμε είναι πάλι ότι παίξαμε μπάλα για μισή ώρα. Είναι λες και πληρώνονται οι παίκτες για μισή ώρα. Για 30 λεπτά. Μόλις μπήκε ο Φώτης άλλαξε το παιχνίδι. Σιώπης μοναδικός. Σιώπης τρομερός. Πραγματικά συγκλονιστικός Σιώπης. Τετέ 0. Αλλά δεν ξέρω να είμαστε καταδικασμένοι σε αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το mood. Μέσα στη βροχή δεν είναι κάτι άλλο. Πολύ στεναχώρια, πολύ κρίμα γιατί φοβηθήκαμε χωρίς λόγο. Άρχισαν πολλοί αλλαγές. Τώρα διαιτητικά δεν ξέρω φάσεις, αλλά πραγματικά μένει η πικρία γιατί η ομάδα μπορούσε να το κάνει, απλά φοβήθηκε. Δεν παίξαμε πουτσάτα, όπως έλεγε ο φίλος. Πολύ βροχή. Μπράβο στους φίλους του Παναθηναϊκού που ήρθαν εδώ. Πάρα πολύ βροχή. Ταλαιπωρία. Και όποιος στηρίζει, αλήθεια, πραγματικά όποιος στηρίζει στο ποδόσφαιρο είναι πραγματικός Παναθηναϊκός. Γιατί είναι ρομαντικός Παναθηναϊκός. Γιατί στο μπάσκετ επιτυχίες έρχονται και θα έρχονται για πάντα. Γιατί ο Γιαννακόπουλος τους πάει μέχρι τέλους. Επρόεδρο Λαφούζο, όποιος ελπίζει και πιστεύει, καλή ώρα σαν εμένα, είναι η μοίρα του. Τέλος πάντων, έχω πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή το ποδόσφαιρο. Υγεία σε όλους.